Αυτή είναι η καλύτερη απάντηση που είχα σήμερα. Ο Ανδρέας Μονάτσος ξέρει εγώ τι εννοώ, γιατί πολλές φορές κάνουν μεγάλες συζητήσεις για τον Θεό. Πολλές. Ένα τραγούδι που με κάνει να νιώθω πολύ αισιόδοξη και ότι πρέπει να επιμένω να αγαπάω τον Θεό. Του Κώστα Πίγαλη. Θυμάμαι μια φορά που ορκιζόσουν πως ό,τι κι ας συμβεί θα μ' αγαπάς. Και τώρα λες πως όλα έχουν τελειώσει, πως χάθηκε η μαγεία πια για μας. Εγώ πιστεύω ακόμα τι είμαστε ένα, όνειρα θα βγουν αληθινά. Στην αγάπη δώσουμε μια ελπίδα, πεις ότι τα πάντα ξεπερνά. Κι αναρωτιέμαι γιατί δεν διώχνουμε μαζί απ' τα μάτια την βροχή, για να αλλάξει πάλι φως στην ψυχή. Γιατί η καρδιά να μην μπορεί να διατρέψει τη πληγή, για να αλλάξει πάλι απ' την αρχή το φως στην ψυχή, το φως στην ψυχή.
Σου είπα πως είσαι πολύ όμορφη. Ο ρυθμός θα έχει κανονίσει αυτά για μένα. Εσύ. Έχω εδώ πέρα σήμερα. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ μεγάλη χαρά μας και θέλω να σας πω ότι η Έλενα έχει πάρα πολύ τρακ. Και εγώ έχω λίγο τρακ βέβαια. Ναι. Όλα θα πάνε καλά. Είναι η μέρα χαράς, η μέρα γιορτής και χαιρόμαστε πάρα πολύ που ο ρυθμός 949 σας εύχεται χρόνια πολλά με το γούρι του. Γιατί η Έλενα Παπαρίζου είναι το γούρι μας. Δεν υπάρχει πιο θετικό πλάσμα, παιδιά, στην Ελλάδα αυτή τη στιγμή από την Έλενα Παπαρίζου. Έλενα, υποκρίνομαι στο μεγάλο. Σ' αγαπάμε πάρα πολύ. Παρακαλώ τον Διευθύνοντα Σύμβουλο της Sony BMG, κύριο Δημήτρη Γερμενίτη, να έρθει κοντά μας. Το πλατινένιο κορίτσι της Ευρώπης, όχι της Ελλάδας μόνο, Μάκη. Θα μας φάει η εσωστρέφεια. Εδώ η Έλενα είναι παντού. Για να σου πω πόσο όμορφη είσαι στο καινούργιο σου βίντεο, ξαναλέω, είναι 2 πλατινένιοι δίσκοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και το ρυθμό που μας στήριξε από την αρχή, το Μάκη και την παρέα του που ξέρουν να κάνουν επιτυχίες, ξέρουν να παίρνουν το μεγάλο και να το κάνουν τεράστιο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που βρίσκεστε τόσοι πολύ εδώ μέσα σήμερα. Θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τη Sony BMG που όντως με έδωσε την ευκαιρία να αποδείξω κι εγώ τι μπορώ να κάνω στη solo καριέρα μου και το πόσο μπορεί μπορώ να οριμάσω μέσα στο τραγούδι. Θέλω... Είμαστε τυχεροί, βρεθήκαμε εμείς. Να έρθουμε στο ύψος των περιστάσεων. Θα ήθελα πάρα πολύ επίσης να ευχαριστήσω όσοι έχουν δουλέψει για το δίσκο και το Υπάρχει Λόγος και το Game of Love, την Αλφα Κόπινο και τον κύριο Κωνσταντινίδη που είναι πλέον ο πολύ... Στις Κάνες. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι... Ωραία. Όχι, άλλος ένας δίσκος πλατινένιος. Δεν νομίζω ότι υπάρχει καλλιτέχνης που έρχεται στη χρονιά να παίρνει για 2 δίσκους πλατινένιο δίσκο. Ο ελληνικός και ο ξένος. Ίδια τα καλοκαίρια και οι χειμώνες. Ευχαριστώ. Είναι αδερφός. Ωραία, τέλεια. Αυτό Και τα... Σκέφτηκα ότι οι πλατινένιοι δίσκοι είναι πολύ σπουδαίοι, είναι διπλοί. Είναι, όπως είπε και ο κύριος Γερμενίτης, κάτι που δεν συμβαίνει συχνά και ακόμα σε εμάς που είμαστε σε αυτό το χώρο. Επομένως σκέφτηκα να τους δώσω κάτι άλλο που πιθανώς να της αρέσει, να το γεμίσει με ευχές, με επιτυχίες, με την αγάπη μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ γλυκό.